καλώς ήρθατε πάλι πίσω στον Άντρο. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Χρόνια πολλά καταρχάς, καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα. Εντάξει, αγαπώ Χριστούγεννα, αγαπώ πάρα πολύ αυτήν την εποχή του χρόνου. Είναι όλα στολισμένα, υπάρχει μια θετική διάθεση, λατρεύω τα events που γίνονται αυτό το διάστημα. Δεν θα πολυλογήσω πολύ. Σήμερα θα δούμε ένα haul, τα τελευταία πράγματα που αγόρασα τώρα για τις γιορτές. Φυσικά έχουν να κάνουν με fashion, οπότε θα δούμε ένα Christmas fashion haul. Πάμε να το δούμε! Λοιπόν, αρχικά θα ξεκινήσω με ένα φόρεμα, το οποίο δεν είναι έτσι casual πολύ, δεν ξέρω αν το βλέπετε, είναι εδώ έτσι ζιβάγκο, ναι, είναι έτσι rip, η ποιότητα του υφάσματος, είναι mid. Και αυτό είναι το φόρεμα, βλέπετε, φτάνει αρκετά χαμηλά, αρκετά κατά από το γόνατο. Και είναι και εδώ ζιβάγκο, που μου αρέσει πάρα πολύ, είναι ακριβώς το στυλ του φορέματος που αγαπώ. Και το πήρα από το Stradivarius. Νομίζω το πήρα γύρω στα 17,99, δεν είμαι σίγουρη, νομίζω κάπου εκεί το πήρα. Το επόμενο που θα σας δείξω είναι μια τέλεια μπλούζα από Zara. Δεν ξέρω αν φαίνεται, είναι έτσι see-through τα μανίκια και στην ουσία είναι μακριά, φτάνει μέχρι το γόνατο see-through. Αυτή την πήρα στα 17,95, ήταν και αυτή πολύ οικονομική από την ελληνική σειρά του Zara. Λοιπόν, τα μανίκια είναι see-through, βλέπετε ότι φτάνει μέχρι χαμηλά. Αχ, κάνε focus, ωραία. Βλέπετε ότι φτάνει μέχρι χαμηλά. Μ' αρέσει πάρα πολύ και είναι και μαύρο, που ξέρετε πως αγαπώ το μαύρο. Επόμενο που έχω να σας δείξω είναι αυτό εδώ που φοράω ήδη. Είναι ένα crop top, έτσι μεταλλιζέ ας πούμε, κοντομάνικο. Και από κάτω συνδυαζόταν με αυτή τη φουστίτσα, η οποία είναι κοντή. Και μου αρέσει πολύ, μου άρεσε έτσι που ήταν πάνω κάτω, ήταν πολύ γιορτινό το outfit. Μπορείτε να το δείτε και στην τελευταία φωτογράφηση που έκανα, όχι τελευταία βασικά, ναι, 2 Κυριακές πριν, η φωτογράφηση για το blog μου. Θα σας έχω το link από κάτω αν θέλετε να δείτε το post για το πώς τα συνδύασα. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ λοιπόν. Είναι εδώ crop top, φαίνεται λίγο η κυλίτσα. Και εδώ είναι το φουστάκι μας το κοντό. Επόμενο που έχω να σας δείξω, ίσως είναι από η πιο αγαπημένη μου αγορά από αυτό το haul. Είναι αυτό εδώ το κορμάκι. Αυτό το υπέροχο βελουτέ κορμάκι. Λοιπόν, αυτό είναι το κορμάκι. Το έχω βάλει τώρα από κάτω με ένα κολάν μαύρο. Είναι πολύ ωραίο. Είναι, σας είπα, το αγαπημένο μου, η αγαπημένη μου αγορά, τουλάχιστον για αυτά τα ψώνια που έκανα. Το ντεκολτέ, εντάξει, είναι ανοιχτό, θέλει λίγο προσοχή, αλλά είναι διακριτικό νομίζω. Και μου αρέσει πολύ, παιδιά, το έχω αγαπήσει πάρα πολύ. Πώς είναι? Έχει έτσι βαθύ ντεκολτέ, είναι χιαστή το κορμάκι, είναι από το Zara. Το πήρα 25,99, ήταν τέλεια η τιμή του, το είχε και σε άλλα χρώματα. Δεν ξέρω αν βλέπετε αυτό το χρώμα, είναι υπέροχο. Και πήγα να το πάρω και σε άλλο χρώμα και μου είπαν ότι έχουν εξαντληθεί σε όλα τα Zara. Μάλιστα. Επόμενο που έχω να σας δείξω είναι ένα δώρο που μου έκαναν από το εξωτερικό, γιατί δεν έχουμε αυτό το brand στην Ελλάδα. Είναι τα Brandy Melville, ναι. Και μου πήραν αυτή την υπέροχη μπλουζίτσα, αυτό το υπέροχο top, το οποίο, αν δείτε, η ώμη του έτσι είναι ανοιχτή και συνεχίζει μακριμάνικο μανικάκι. Είναι σχετικά κοντό, τύπου crop top. Αυτό λοιπόν είναι το μπλουζάκι. Εδώ έχει το ραντάκι και συνεχίζει λοιπόν. Ωραίο είναι, απλό, εντάξει. Αυτά είχα από ρούχα. Τώρα, θέλω λιγάκι να σας δείξω ένα τέλειο παπούτσι, υπέροχο, που μου έστειλε η εταιρεία Grupo 24. Είναι ένα κατάστημα στη Ρόδο, φέρνουν ωστόσο και μέσω Facebook. Θα σας έχω το link για το Facebook τους από κάτω, να πάτε να δείτε τα πράγματα που έχουν γιατί είναι υπέροχα.
Και, παιδιά, μου έστειλαν αυτό εδώ το μποτάκι. Με αυτό το γουνάκι εδώ μπροστά. Εντάξει, είναι full άνετο, είναι αυτό το flat που χρειαζόμουν για να ολοκληρώσω την κολεξιόν με παπούτσια για φέτος το χειμώνα. Είναι πολύ ζεστό από μέσα και αυτό το γουνάκι είναι αυτή η λεπτομέρεια που με τρελαίνει στα παπούτσια. Και στα ρούχα γενικά, ξέρετε ότι στο outfit μου θέλω να υπάρχει κάτι special, μια special λεπτομέρεια που θα το κάνει έτσι λίγο πιο, πώς να το πω, λίγο πιο ιδιαίτερο. Και αυτό το παπούτσι ήταν ό,τι έπρεπε, το έχω βολευτεί πάρα πολύ. Και θα σας έχω και το link από κάτω αν θέλετε να πάτε να τους δείτε, να δείτε και τι άλλα πράγματα έχουν. Συνέχεια, πρωτού προχωρήσω σε λίγα αξεσουάρ, θέλω να δείξω άλλο ένα δώρο που με έκαναν από το Λονδίνο, που είναι αυτή η κολόνια, η Ted Baker. Δεν ξέρω αν φαίνεται, είναι η Ted Baker Ted Sweet Treat. Όχι, είναι η Μία, έτσι λέγεται. Μία, η οποία έρχεται έτσι σε αυτή τη συσκευασία. Το άρωμα είναι κάπως έτσι μέσα. Παιδιά, το άρωμα είναι υπέροχο. Είναι βαρύ μεν, αλλά έχει αυτή την γλυκύτητα που έχουν τα αρώματα της Victoria's Secret. Είναι υπέροχο. Έχω κατεβάσει ήδη αρκετά τη στάθμη, γιατί τη χρησιμοποιώ πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η κολόνια. Επόμενο που έχω να σας δείξω είναι ένα καπέλο. Εγώ γενικά δεν φοράω καπέλα. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Απλώς διστάζω να φορέσω. Θα το σταματήσω ωστόσο. Μου πάει πώς είναι. Ναι. Λοιπόν, είχα πάει, αν με παρακολουθείτε στο Instagram, σε ένα τέλειο event που με είχε καλέσει η Accessorize και διαλέξαμε κατασκευάσαμε και τυλίξαμε και συσκευάσαμε τα χριστουγεννιάτικα δώρα μας και διάλεξα, ένα από τα δώρα που διάλεξα ήταν αυτό το καπέλο και έχω ενθουσιαστεί πάρα πολύ και ήθελα να σας το δείξω. Πώς σας φαίνεται? Επόμενο είναι μία τσάντα που μου έστειλαν τα Click Jewels. Είναι αυτό εδώ το υπέροχο Clutch Bag. Είναι δερμάτινο και έτσι είναι ασημή. Η δουλειά είναι απίστευτα προσεγμένη. Ανοίγει έτσι και έχει μέσα αρκετό χώρο. Είναι μεγάλο δηλαδή. Μ' αρέσει πάρα πολύ η λεπτομέρεια αυτή και με τα κρόσια. Γενικά είναι μια τσάντα την οποία θα τη χρησιμοποιώ και θα τη χαρώ και πρωί και βράδυ και τώρα ιδίως στις γιορτές, ακόμη και καλοκαίρι γιατί το χρώμα της είναι και ιδανικό. Μου αρέσει πάρα πολύ, ήδη έχω ξεκινήσει να τη φοράω. Θα σας έχω και το link για το Instagram των Click Jewels που εκεί έχουν όλα τους τα πράγματα αναλυτικά να τα δείτε γιατί πραγματικά αξίζουν. Και τέλος θα κλείσω με ακόμη ένα τσαντάκι το οποίο το πήρα από τα Pull&Bear το πήρα. Εντάξει. Ήταν έρωτας με την πρώτη ματιά, ταιριάζει και με την καρδούλα. Μ' αρέσει πάρα πολύ, μ' αρέσουν οι τσαντούλες με αυτό το αλυσιδάκι. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ κομψό και εντάξει, πιστεύω ότι το φοράω περισσότερο βράδυ. Είναι έτσι πολύ καλό το μέγεθος για να χωράει το κινητό μου, τα λεφτά μου, τις κάρτες μου, χαρτομάτιλα κτλ. 2-3 πράγματα βασικά. Και μου αρέσει πάρα πολύ. Πιστεύω θα τη χαρώ πολύ και αυτή την τσαντούλα. Αυτό ήταν το haul. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε πατήστε μου το like σας για να ξέρω ότι σας αρέσουν τα hauls να κάνω και πιο συχνά. Θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας για αυτό το concept που έκανα, που ενώ μίλαγα δίπλα σας έδειχνα τα ρούχα και μίλαγα συγχρόνως δείχνοντας τα ρούχα. Πείτε μου και εσείς από κάτω τι έχετε αγοράσει αν θέλετε και τι άλλα βίντεο θέλετε να δούμε εδώ πέρα. Και αυτά. Επίσης να σας πω ότι τρέχει ένας huge μεγάλος διαγωνισμός σε συνεργασία με δύο πολύ αγαπημένα μου κορίτσια, την fashion blogger Via Delana και την YouTuber Eleonora, που κάνουμε στο Facebook. Τρέχει ο διαγωνισμός βασικά σε συνεργασία με κάποιους χορηγούς που τους ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή τους, ανάμεσα στους οποίους είναι η L'Oreal, η Maybelline, η L'Occitane, τα Click Jewels που σας έδειξα και προϊόν τους τώρα, η σχεδιάστρια μόδας Air Design. Πρέπει να πάτε να δείτε σίγουρα το διαγωνισμό, όλα αυτά θα τα κερδίσει μία τυχερή. Θα σας έχω το link του διαγωνισμού και από κάτω για να το δείτε, γιατί πραγματικά αξίζει να πάρετε μέρος. Κάντε εγγραφή για να βλέπετε περισσότερα από τα βίντεο μου εδώ κάθε Παρασκευή. Καλά Χριστούγεννα από μένα, να περάσετε υπέροχα αυτές τις γιορτές. Φιλάκια πολλά, τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας!